Στην Ελλάδα, οι γυναίκες δεν λένε πλέον σουτιέν, λένε Pretty Bra. Επειδή με το Pretty Bra δεν παλεύουν πλέον με ξεχυλωμένα λάστιχα, χαλαρές τυράντες και σουτιέν που δεν κολακεύουν το στήθος τους. Τώρα δεν λέω σουτιέν, λέω Pretty Bra. Το ένα και μοναδικό. Το Pretty Bra είναι τόσο άνετο και τόσο καλής ποιότητας που πλέον έχω πετάξει οτιδήποτε άλλο. Προσοχή όμως, αγοράστε μόνο το αυθεντικό Pretty Bra. Όχι τις απομιμήσεις χωρίς όνομα που ξεχυλώνουν αμέσως. Από τότε που το πήρα δεν ξαναφόρεσα κάτι άλλο. Για μένα το Pretty Bra σημαίνει άνεση. Pretty Bra, το άνετο σουτιέν που έκανε τις Ελληνίδες να αλλάξουν συνήθειες, χαρίζοντάς τους άνεση, υποστήριξη και εμφάνιση. Λατρεύω τα χρώματα και την αίσθηση του Pretty Bra πάνω μου. Και χάσαν μετά Pretty Bra είναι σήματα. Το Pretty Bra έχει την καλύτερη ποιότητα. Πραγματικά, σαν το Pretty Bra δεν υπάρχει άλλο. Τώρα μόνο Pretty Bra. Τώρα το σετ περιλαμβάνει και το κομψό καλοκαιρινό ρολόι BKS Time με λουράκι σιλικόνης, ένδειξη ημερομηνίας και περιστρεφόμενη στεφάνη. Pretty Bra κυκλοφορεί σε 5 μεγέθη, από small ως 2XL και σε 3 συνδυασμούς χρωμάτων. Λευκό και μπέζ με δώρο ένα μαύρο. Μαύρο μπέζ με δώρο άλλο ένα μαύρο. Ή σε CL μοβ με δώρο ένα ροζ. Το Pretty Bra στοιχίζει 19,99 ευρώ το σετ με τα 2 Pretty Bra, συν το ένα που θα σας κάνουμε δώρο και δωρεάν τα έξοδα αποστολής. Το σετ περιλαμβάνει και το ρολόι BKS Time. 2310 82 82 82. Ακόμη μια προσφορά από την Diamant ΑΕ.